διοργάνωσε η Οργανωτική Επιτροπή του Δημοψηφίσματος χθες και σήμερα με τίτλο «Η πρότασή μας για το Μητροπολιτικό Πάρκο και το Ιστορικό Εκθεσιακό Κέντρο της ΔΕΘ». Στόχος η ανάδειξη πτυχών του δημόσιου διαλόγου για το μέλλον της έκθεσης και τις ανάγκες της πόλης για χώρους πρασίνου, άθλησης και ενίσχυσης της βιοποικιλότητας. Να ακούσουν οι πολίτες πώς πρέπει να είναι αυτά τα αστικά πάρκα, τι φυσιογνωμία πρέπει να έχουν, τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει βλάστηση, ποιο πρέπει να είναι το ποσοστό συγκόμωσης, πόση πρέπει να είναι η έκταση του πάρκου. Υπάρχουν ήδη σχέδια που μιλούν ότι για να αντιμετωπιστούν αυτά τα φαινόμενα της αυξημένης τροδότητας στο αστικό κέντρο θα πρέπει να αυξηθούν οι ελεύθεροι χώροι, το πράσινο κτλ. Δυστυχώς όμως μέχρι τώρα, ενώ αυτά είναι γραμμένα αν θέλετε ή σχεδιασμένα, δεν υλοποιούνται. Το ζητούμενο σήμερα ήταν πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε παρεμβάσεις σε μεγάλη και σε μικρή κλίμακα, έτσι ώστε να αυξήσουμε τους χώρους όπου θα μπορούσαμε να έχουμε αυξημένη ποικιλότητα επικονιαστών που είναι πάρα πολύ σημαντική. Επεκτείνεται το πρόγραμμα προς